Νίκο, έλα πίσω ρε μαλάκα. Νίκο, έλα πίσω ρε μπρο. Νίκο, μη κοιμάσαι ρε μαλάκα. Παίζουμε ρε Νίκο. Μαμά, άσε με, παίζω Bedwars. Άσε με, παίζω Bedwars. Ψηφίζω by the way. Δημοψήφισμα speedrun. Σου ανοίξω εγώ την κουλουτρυπίδα μπάστα. Ω, γουστάρω! Πέφτω στα αρχίδια μου, έπεσα. Σαντουιτσάκι, Μάρια. Φάει τα αρχίδια μου. Ο Θανάσης αρχίζει και ακούγεται από το στιέρα μέσα κατευθείαν. 50,000 people used to live here. Now it's a ghost town. Γεια σου! Παπόι. Πέθανα ρε. Ω, δεν πέθανα! Πάρ' τον μπούτσο μου ρε. Χαίζομαι. Δεν είναι tops 5 λεπτά γιατί εδώ είναι όλοι τρεχαρντάδες. Τι λες ρε μαλάκα. Όχι ρε, αποκλείεται. Ξεχνάς ότι είμαι κι εγώ ένας τέτοιος. Δεν έχεις το ping αγόρι μου, δεν έχεις το ping. Δεν έχεις εσύ το ping. Δάσκαλος. Δάσκαλος ping από το Kung Fu Panda. Μπήκαμε Hypixel το μεγάλο 2026. Σε λίγο θα δούμε και βίντεο Zeroland ρε μαλάκα και θα μπούμε και Master Galaxy. Ρε, άμα βάλω το κομμάτι αυτό με το Master Galaxy στο βίντεο, λες να έρθει κάποιο μέλος του Master Galaxy να μας πει που είστε. Είμαι εδώ ρε, που μας την παίρνουνε. Νίκο, πάρε αυτά ρε. Σου έχω πετάξει gold και iron πίσω. Ωρε μαλάκα, ωρε μαλάκα. Ξέρεις τι γαμίσια έχουμε ρίξει. Τους γαμάμε ρε μπρο. Τους γαμάμε, τους έχουμε γαμίσει ρε. Ακούς ρε. Ο άλλος έχει diamond armor Χριστέ. Και κάντε το FF. Και εμείς δεν έχουμε... Α, τον είδα! Τρελό content, τρελό. Το γαμάω, το γάμισα, το γάμισα! Πάτε τα αρχίδια μου. 7 diamonds. Έτσι! Emerald Forge, έτσι. Πω μαλάκα. Έτσι, να έχει να κάνει edit το σκύλος ρε. Μπήκα και βρήκα... Πώς το λένε, μπήκα και βρήκα zombie villager. Νίκο, τι armor έχεις ρε bro? Τίποτα. Πάρε iron ρε. Τι είμαι ρε μαλάκα, καμιά αδερφή. Νίκο, πάρε εδώ ρε αγόρι μου, πάρε... Λέει να το παίρνει. Τι είμαι εγώ ρε? Εγώ λέω στο επόμενο βίντεο να παίξουμε Valorant και στο μεθεπόμενο να κάνουμε pegging. Μαλάκα, σε τζαμιά παίζουμε ρε μαλάκα. Μαλάκα, μου πετάει με το bow η Παρθένα, η αδερφή ρε μπρο. Μόνος μιλάς. Ο Θανάσης έχει στη σκιά της τρέλας. Δεν τον παίζουμε για 2 λεπτά και έχει τρελαθεί. Είναι ένας villager. Έχει αρχίσει και μιλάει με τους villager. Όχι Ρώος, μη πεθάνεις! Μόνο εμείς και οι green είμαστε ρε μαλάκα. Εντάξει, τους γαμάμε ρε. Ξέρεις ότι λογικά θα πάει μέχρι να σπάσουν τα μπέτζε. Κάτσε να βάλω την μπλούζα λίγο. Βάλει την μπλούζα. Μπορώ να έρθω λίγο? Από εκεί. Μα πήγα να φύγω στο κενό, Μάρια. Σε παρακαλώ, μείνε μαζί μου. Έλα, σε πάρει μια καλίτσα. Ο κόλος είναι σαν μπακλαβάς. Οκ, μωρό μου είμαι γυμνή. Ο κόλλος είναι σαν μπακλαβά. Μαλάκα, οι πράσινοι πες να μην έχουν τίποτα στο bed. Έχουν. Έχουν endstone. Πάω να το φάω ρε. Θα πεθάνω, Μάρια, θα πεθάνω, Μάρια. Μάρια, πάρε μια αγκαλίτσα, ρε. Το σπάσα! Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. Ναι, καλά! Μάρια, δεν έχω blocks, ρε, δεν έχω blocks! Έπεσα! Όχι, Μάρια, μη! Νίκο, ωραία. Να τους, ναι, όντως. Τον βλέπεις? Ναι, ρε. Μέσα στο generator. Μέσα. Ναι. Μέσα. Ναι, ωραία, ναι. πάμε. Πέτα το Ender Pearl. Έτσι ρε καριόλι. Πού πήγε? Θα το βλέπεις. Ναι, φεύγει με τα fireballs ο πούστος. Έχουν κάνει nerf τα Dream Defenders. Έπεσα. Έχει δεν golden γίνεται αυτό. apples, έχει η κολαδερφή! Έπεσε! Όχι! Μάρια, έπεσα. Βρήκα έναν τυπά εδώ πέρα που πουλάει γραφίτι, ξέρεις, όλα σύντης του. Τι γραφίτι ρε μαλάκα! Να δες εδώ. Τι κάνει ρε μαλάκα? Πού να ξέρω εγώ ρε μαλάκα. Μαλάκα, όλα αυτά για να μην μιλήσει η γυναίκα είναι generational flop. Πάρ' τον ρε. Όχι ρε πούστη. Ναι ρε, το είχανε ρε. Θέλει fireball Ναι, να ρε. πέσει. Τι λέει ρε μαλάκα, έχω πετάξει 2!
Έπεσε! Όχι! Ναι! Το νερό! Εδώ είναι! Τι είναι! Το κρατάω! Σκάτα! Είναι πάνω. Ναι ρε, πάλι. πάλι. Εδώ είναι που είμαι εγώ. Μαρία, ρίξε νερό, πέφτω! Επιστρέφω σε 1 λεπτό. Όχι ρε. Ναι ρε, κάνε δουλειά σου. Είναι με visibility! Είναι σε εμάς. Ναι, έλα. Πίσω. Έλα, Μάρια, έλα! Νομίζω τον πέτυχα, Νίκο. Μάρια, όχι, δεν τον πέτυχες, εδώ είναι. Τον πέτυχα, πέταξε Enderpearl. Όχι, Μάρια, εδώ είναι, με δέρνει! Έπεσε. Νίκο! Δεν γίνεται ρε μαλάκα, δεν γίνεται! Πάω όλα για άλλα ρε μαλάκα. All out. Στα αρχίδια μου. Έχω χάσει τον καλύτερο μου φίλο τώρα. Μαλάκα, τι κάνει ακριβώς? Νομίζω έρχεται να φάρμα... Νίκο! Ο Νίκος πέταξε ένα bridge έτσι για τα meme. Κοίτα πως παίζει ρε μαλάκα, βλέπεις! Δωρεάν χημοθεραπείας μαλάκα. Πήγαινε ρε και φάτον. Δεν έχω bow! Δεν έχω άλλος! Πώς δεν έχει πεθάνει κανένα? Strafing! Κάνω strafing! Ρε μαλάκα, τι είναι αυτό ρε μπρο! Είναι το αρχείο του Άρους πρέπει να έχει ο γαμμένος. Αν έχει Infinity. Yeah, hi. We're here for so much larp. It's a crime. Δεν έχει Infinity ρε μαλάκα, πάνω σε ένα είναι. Πάνω σε ένα power ένα. Πήγαινε και Μίτσου. Είναι VIP, εντάξει. Μάρια. Έτσι γράψτε τώρα. Μάρια. Στο base του είναι ψυχή μου. Στο base του είναι. Μάρια. Έλα ρε. Πού είναι? Στο base του. Μάρια! Σκάσε νουμπάκι. Στείλε αυτό που σου. Τέλος πάντων, μετά, μόλις τον φας. Νίκο, έρχεται πίσω ρε. Ναι, ας έρθει. Ο Dragon μας γιατί είναι AFK, πότε θα έρθει? Παρακαλώ κάποιος να καλέσει την πρόνοια. Αυτό είναι Dragon abuse. Ο Blood με λέει νουμπάκι στο Minecraft ρε μαλάκα. Πάλι νερά βάζει ο πούστης. Καλά. You're streaming green! You're streaming! Somebody get these beggars out of here! Δεν γίνεται αυτό ρε, έχω κουραστεί. Έχω και δουλειές, αγαμίσου. Με φωνάζει η μάνα σου να τη γαμίσω. Καλά δεν γαμίσω. Αγαμίσου ρε πούστη. Γαμώ το σπίτι που σε πέταγε. Παλιοκαριόλα, ρίξε το βίντεο. Πήραμε κι άλλους δράκους, ωραία. Με είπε νουμπάκι ρε μαλάκα, το μεγάλο 2026. Πες μου ότι πέθανε. Victory! Let's go! Μαμά φέρε την κάμερα. Ωραία.